I need everybody to repeat after me. I am a revolutionary. Ο Ντάνιελ Καλούγια του Judas and the Black Messiah είναι ένα από τα μεγάλα φαβορί για τα Όσκαρς του 2021. Όμως, αν η χρονιά είχε κυλήσει σε κανονικές συνθήκες, η τύχη του θα ήταν διαφορετική. Δεν θα ήταν καν υποψήφιος για τον δεύτερο ανδρικό ρόλο. Και η ταινία που πρωταγωνιστεί δεν θα διαγωνιζόταν καν στη φετινή τελετή. Δεν είναι η μόνη τέτοια περίπτωση. Τα Όσκαρς του 2021 είναι εντελώς διαφορετικά από όσα έχουν διεξαχθεί ποτέ. Τον Μάρτιο του 2020 ο πλανήτης μπήκε σε καραντίνα. Το ίδιο και το Hollywood. Όλη η δραστηριότητα μεταφέρθηκε στο Zoom, παραγωγές ανεστάλησαν, αίθουσες έκλεισαν και το φεστιβάλ των Κανών ακυρώθηκε για πρώτη φορά μετά τον Μάιο του 1968. Κάποια blockbusters προγραμματίστηκαν για το φθινόπωρο, κάποια άλλα για ένα χρόνο μετά. Μεγάλες παραγωγές όπως το West Side Story του Steven Spielberg και το French Dispatch του Wes Anderson μεταφέρθηκαν για την επόμενη χρονιά. Το streaming έγινε η μοναδική διέξοδος για να υπάρξει κινηματογραφική σεζόν. Μέσα στο κλίμα βεβαιότητας, μικρά και μεγάλα στούντιο το είδαν ως μονόδρομο για να κυκλοφορήσουν τις ταινίες τους. Μέσα στο 2020, τουλάχιστον 8 με 10 ταινίες την εβδομάδα κυκλοφορούσαν αποκλειστικά online στις Ηνωμένες Πολιτείες. Σε αυτό το πρωτοφανές κλίμα, οι διοργανωτές των βραβείων βρέθηκαν μπροστά στο εξής ερώτημα. Ποιες υποψηφιότητες θα ήταν έγκυρες? Περιοριζόμαστε στις λιγοστές κυκλοφορίες στις αίθουσες ή δεχόμαστε ό,τι κυκλοφόρησε online? Οι χρυσές σφαίρες έκαναν την αρχή. Ανακοίνωσαν ότι για πρώτη φορά θα συμπεριλάβουν ταινίες που βγήκαν αποκλειστικά online. Η Ακαδημία θα ακολουθούσε, αλλά ξεκαθάρισε πως αυτή θα ήταν η πρώτη και η τελευταία φορά που θα συνέβαινε κάτι τέτοιο. Μετέφερε λοιπόν την τελετή των Όσκαρς για τον Απρίλιο και συμπεριέλαβε ταινίες που κυκλοφόρησαν ως το τέλος Φεβρουαρίου για να δώσει το μεγαλύτερο δυνατό περιθώριο στους δημιουργούς να μην τιμωρηθούν για κάτι που είναι πάνω από τον έλεγχό τους. Η ψηφοφορία των μελών της Ακαδημίας ξεκίνησε τον Μάρτιο, άρα μάλλον ευνοήθηκαν οι streaming πρεμιέρες του Φεβρουαρίου, όπως το Marines Black Bottom και το Judas and the Black Messiah. Η επέλαση του streaming ως βασικός τρόπος διανομής φάνηκε πάνω απ' όλα στις υποψηφιότητες του Netflix, που έσπασε κάθε ρεκόρ με 35 υποψηφιότητες, περισσότερες από κάθε στούντιο ή άλλη πλατφόρμα. Τη μεγαλύτερη συγκομιδή είχε το Mank με 10 υποψηφιότητες, αλλά η πλατφόρμα ήταν παρούσα παντού. Κομμάτι της πίτας πήραν κι άλλοι streamers όμως. Το Amazon Prime Video, για παράδειγμα, έσπασε το δικό του ρεκόρ, ενώ μερίδιο πήραν και οι νεότερες πλατφόρμες όπως το Disney Plus και Apple TV+. Κι όμως, παρά τα ρεκόρ των streamers, οι υποψήφιες ταινίες είχαν τελικά πολύ μικρή αναγνωρισιμότητα από το ευρύ κοινό. Ας πούμε, καμία από τις υποψήφιες ταινίες του Netflix δεν μπήκε στο top 10 της πλατφόρμας μετά την ανακοίνωση των υποψηφιωτήτων. Το Variety επίσης διαπίστωσε ότι οι μισές από τις 8 υποψηφιότητες για καλύτερη ταινία αναγνωρίζονται από λιγότερο από το 25% των ερωτηθέντων. Στην Ελλάδα, μόνο μία από τις 8 πρόλαβε να βγει στις αίθουσες, η Δίκη των 7 του Σικάγο. 3 κυκλοφόρησαν μέσω streaming, 4 έχουν κινηματογραφική διανομή και το Judas and the Black Messiah δεν θα κυκλοφορήσει καν. Είναι δίκαιο λοιπόν να μιλάμε για όρατα Όσκαρ? Όχι πάντως γιατί δεν υπήρχαν ταινίες, αλλά γιατί είναι φανερό ότι τη φετινή χρονιά η απώλεια της συλλογικής εμπειρίας της αίθουσας έκρυψε την κινηματογραφική παραγωγή και η εμπειρία της τελετής θα είναι άλλωστε διαφορετική στο ιστορικό Union Station του Λος Άντζελες, με τη σκηνοθετική επιμέλεια του Steven Soderbergh που υπόσχεται να μην θυμίζει καθόλου Zoom, αλλά να έχει την αίσθηση ενός ασφαλούς κοκτέιλ πάρτι. Μάλλον όχι η ένεση που ανέμενε η Ακαδημία, αφού τα 23,6 εκατομμύρια Αμερικανοί που παρακολούθησαν πέρσι τα Όσκαρ ήταν το ιστορικό χαμηλό του θεσμού. Έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει καμία απολύτως πτυχή της φετινής διοργάνωσης που να έχει προηγούμενο. Τα 93 Όσκαρς θα είναι μια χρονοκάψουλα.